Λοιπόν, Καλησπέρα. ακολουθεί σχολιασμός για Conference League. Conference League. Betis με Chelsea. Ωραίο. Ενδιαφέρον. Ήταν καλύτερος από το Europa. Θα σου κάνω μια ερώτηση. Κάντε μου. Γιατί έχουμε 4 τελικούς conference. Ήταν ο καλύτερος από όλους. Νομίζω ναι, από άψη γκολ θεάματος ήταν. Ξέρεις τι, θα σου πω τι μ' άρεσε. Ας πούμε, όπως είπαμε, ήταν Real Betis με Chelsea. Η Betis, νομίζω συμφωνούμε, ήταν το outsider, ok. Ήτανε, ναι, εντάξει. Ξεκίνησε ο αγώνας και μετά το ημίχρονο η Betis νικάει 1-0. Και λες, ok, μάλλον δείχνει έτσι η κατάσταση. Μπήκανε δυναμικά, Ναι, λες. μπήκε το outsider μπήκε δυναμικά. Πάει να το πάρει, ας πούμε. Γκολ πριν το 10, στο 9. Μπράβο, Τι γίνεται ναι. τώρα. Αρχίζεις έτσι και μετά η Chelsea παίρνει φωτιά και τους ρίχνει 4 γκολ στα τελευταία. Ναι, γιατί μπήκαν στα αποδυτήρια και σου λέει: κοίταξε να δεις. Είσαι η Chelsea. Το πήραν πατριωτικά, ναι. Τώρα, τι να πούμε, έχεις Europa, έχεις Champions League, έχεις Premier League, είσαι από τις πιο ιστορικές ομάδες και κλασικές έτσι ομάδες. Θα αφήσεις την Betis που είναι η τέτοια να στο πάρει? Και ήταν και ωραία γκολ, εσύ. Ήταν Ναι, ωραία γκολ. όλα. Ναι, αλλά. Και της Betis. Ναι, απλά ας πούμε. Ωραία. Θα μπει αυτό. Συνεχίζουμε. Πώς το λένε. Κάτσε να το ξανασκεφτώ λίγο, αυτό θέλω να πω. Απλά της Chelsea ήταν ρεσί θεαματικά. Δηλαδή, Ναι, όλα. μ' άρεσαν. Ήταν και ένα που σχολιάζαμε πριν, ας πούμε. Του Σάντσο. Ναι, Το τρίτο. που δεν ήταν το μόνο ωραίο, αλλά ήταν πάρα πολύ καλό. Δηλαδή είχε θέαμα σαν τελικός. Και ξεκίνησε έτσι, έγινε ανατροπή, είχε Και γκολ. με ανατροπή, ναι, και ξέρεις τι. Γκολ και από τις δύο ομάδες. Γκολ από τις δύο ομάδες, αλλά το πιο θεαματικό ήταν το γεγονός της. Το ότι η Chelsea τα γκολ τα έβαλε από το 60 και μετά. Δηλαδή δεν να μπεις ότι μπήκανε από το ημίχρονο και άντε πες Προφανώς, 47 και αυτά. Δηλαδή κάθε 5 λεπτά με 10 λεπτό, άντε τέταρτο, έβαζε γκολ μέχρι το 90. Γιατί το τελευταίο μπήκε στο 90. Από το 60 μέχρι το 90. Αυτό σου λέω, δηλαδή ότι ξεκίνησε έτσι, 1-0 μέχρι το 60. Ναι, είπα στην αρχή, λίγο μετά το πρώτο ημίχρονο, ότι συνέχιζε έτσι. Ναι, μετά το 60 πάει η Chelsea, τους βάζει 4 γκολ και το παίρνει. Που εντάξει, ψιλοαναμενόμενο, δηλαδή νομίζω το ξέραμε, όχι το ξέραμε. Ήταν το φαβορί. Ναι, ήταν το φαβορί η Chelsea. Και έπαιξαν ωραίο ποδόσφαιρο, δηλαδή είδαμε ωραίο ποδόσφαιρο. Ναι, εντάξει, έτσι όπως το έχω εικόνα στο παιχνίδι, πιστεύω ότι από ένα σημείο και μετά. Εγώ η την Betis- αρχή την έχασα λίγο, Ναι, εντάξει. αλλά. Η Betis ψηλαφέθηκε κιόλας. Καλά, Από ένα σημείο και μετά. μπορεί να μην μπορούσε κιόλας να τα απεξέλθει μετά από ένα σημείο. Ναι, εντάξει, βέβαια θα σου πω κάτι. Η Betis έχει κάνει μια πολύ καλή ομάδα. Ναι, Δηλαδή έχει τον Μαροκινό που έβαλε τον γκολ, τον Ζαζουλί, ο οποίος ήταν και στη Μπαρσελόνα παλιά, έτσι. Έχει τον Ίσκο που είναι κλασικός Ισπανός, έτσι. Ιστορικός, ναι, από την άποψη εμπειρίας. Παίκτης πολλά χρόνια στη Real, με Champions League, με τα πρωταθλήματά του, με μεγάλη εμπειρία. Έχει πάρει και τον Άντονι, ναι, μπράβο. που έχει σωστά. γίνει λίγο, εντάξει, λίγο ο καλύτερος παίκτης και ο GOAT και δεν ξέρω και εγώ Ναι, τι. έχει ξεκινήσει ένα μεγάλο meme, ρε παιδί μου, με τον Ναι, Άντωνη. Δεν εντάξει. ξέρω γιατί. Τέλος πάντων. Αλλά πραγματικά δηλαδή ο Άντονι δεν έκανε στη United. Κάνει στην Betis. Του τέριαζε πιο πολύ. Βρήκε το. Το κουμπί του. Ναι, βρήκε τον εαυτό του, ρε παιδί μου. Τον παλιό εαυτό του. Γιατί και στον Άγιαξ ήταν καλός. Συμφωνώ και νομίζω όμως είναι αυτό που σου είπα, ότι αν και η Betis ήταν αρκετά καλή, μπήκε έτσι με δυναμισμό, η Chelsea ήταν πολύ πιο γρήγορη. Ναι, εντάξει. Πολύ πιο γρήγορη, αποτελεσματική. Λίγο πιο θεαματική στα γκολ, μ' άρεσε. Εννοείται και ειδικά το αναφέραμε και πριν. Αλλά τι γκολ έβαλε ο Σάντσο. Δηλαδή από το πλάι έκανε. Σωστά, όχι. Έχουμε και εδώ το γήπεδο, ξέρεις, και φαίνεται. Δηλαδή ήταν Κάνεις εδώ, τίποτα. έκανε τρίπλα και. Γι' αυτό όχι λίγο πιο θεαματική, ήταν πιο θεαματική στα γκολ, έτσι. Ναι. Και μου άρεσε Και στα γκολ παραπάνω. και γενικά στα αντεπιθέσεις, στα Εγώ κιόλας τρεξίματα. έχω μια συμπάθεια προς την Chelsea, άρα Ναι, το έχεις πει. το προτιμούσα. Και ο Τζάκσον που έχασε ένα τέτα-τέτ πολύ έτσι, κλασική φάση που βγήκε μόνος του σε αντεπίθεση, άνοιξε βέβαια το κοντρόλ και το πιασε ο τερματοφύλακας Μπέτης, αλλά θα μπορούσαμε να είχαμε και ένα 5.
στη συγκεκριμένη φάση, γιατί συμφωνώ. αν δεν το πιάνει ο τερματοφύλακας θα ήταν γκολ αυτό. Αλλά αυτά τα λίγα, δηλαδή νομίζω άξιο. Ναι, και με την. Ωραίο μάτς, όπως είπαμε, καλύτερο από το Europa κατά την άποψή μου. Κλάις ανώτερο. Ναι. Εντάξει, το έχουμε πει και στο άλλο το βίντεο με το Europa. Από τους χειρότερους τελικούς στο Europa. Δηλαδή δεν θέλω να το. Ναι, εντάξει. Σαν να μην έγινε. Τι να σου πω Αυτό τώρα. το- Και το περίμενα. Γι' Ναι. αυτό έχω τόση Λόγω αγγλικού. πίκρα μέσα μου με το Europa. Γιατί λέω είναι αγγλικές ομάδες, ανταγωνισμός, United με Tottenham, τι θα γίνει και αυτό και άσε με τώρα. Λοιπόν, Το ανέμενες. πολύ, πολύ. Πιο πολύ από το Conference, έτσι. Χάρηκα για την Chelsea. Και ο Palmer. Πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός. Χάρηκες και για αυτόν. Και γι' αυτόν πάρα πολύ καλός. Και αυτός εξωπραγματικός παίκτης. Κάνει πολύ καλά πράγματα φέτος. Εγώ χάρηκα και τον Έντζο Φερνάντες, τον Αργεντίνο, ο οποίος έβαλε και γκολ. Έκανε το 1-1. Κοίτα, αν και το άξιζαν, είναι αυτό που σου είπα, ότι αυτό που με στεναχωρεί λίγο με την Chelsea, η απογοήτευσή μου, είναι ότι είναι μια ομάδα που υποτίθεται είναι για να παίζει σε διοργανώσεις όπως είναι το Champions League, αφού είχε πάρει και Champions League πριν μερικά χρόνια τέλος πάντων. Εντάξει, όχι πέρσι πρόπερσι. Εντάξει, είναι ήταν δεκαετία. Ναι. Το 14, αν δεν κάνω λάθος, το είχε πάρει. Το 14 είναι της Real. Όχι, ψέμα. Ήταν νομίζω το 12. Το 12 πρέπει να το είχε Ναι. πάρει. Ήταν εκείνα τα χρόνια τέλος πάντων. Δεν θυμάμαι ακριβή ημερομηνία. Ακριβή ημερομηνία λέω. Ενώ τη χρονιά, ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει. Νομίζω ότι είναι το 12. Είναι όμως μια ομάδα που εκεί την τοποθετείς. Είχε κάποτε τον Αζάρ, είχε παίκτες οι οποίοι ήταν, να πούμε. Ντροκμπά, πιο. Ναι, δηλαδή είχε παίκτες οι οποίοι παίζανε πολύ καλό ποδόσφαιρο. Πέρανε μεταγραφές μετά, ας πούμε, ο Αζάρ πήγε στη Real. Δηλαδή. Ναι, εντάξει. Ήταν μια σου πολύ πω κάτι. καλή ομάδα. Η Chelsea Και ήταν και στην Αγγλία, στην Premier League πάρα πολύ δυνατή. Κάτι Ναι. το οποίο δεν είναι πλέον. δεν μπορείς να πεις ότι ακόμα δεν έχει ονόματα. Δηλαδή αναφέραμε ο Έντζο Φερνάντες, Αργεντίνος, έχει πάρει το Μουντιάλ, ήταν κομβικός στο Μουντιάλ που πήρε η Αργεντινή. Ναι, σωστά, εντάξει. Ναι, Αυτό το ο αναφέρω. Σάντσο, ο οποίος έχει και αυτό στην εμπειρία του από United, από Dortmund, έτσι. Είναι ο Palmer, ο οποίος είναι νεαρός, τώρα Έχει κάνει τα βήματά του τώρα. Ναι. Είναι που. και τώρα και του έχουν δοθεί και ευκαιρίες τώρα, έτσι, πιο πολύ. Γιατί πιο παλιά ήταν στη City, τον έβαζαν, δεν τον βάζανε. Αλλά γενικά είναι και μια ομάδα νεαρή, έτσι. Δηλαδή έχει ακόμα. Και μπορεί αυτό να είναι και πολύ καλό, έτσι. Μπορεί να σημαίνει ότι Ναι. έχει μπροστά της κάποια χρόνια να ξαναφτιαχτεί λίγο σαν ομάδα, να δέσει και να βγει ακόμα πιο δυνατή, να επανέλθει στη θέση που κατά την άποψή μου της αξίζει, έτσι. Ναι. Όσο παδός της Chelsea. Ναι, ρε παιδί μου. Αλλά να σου πω κάτι, όχι μόνο δηλαδή. Σκέψου ότι πόσες ομάδες, το έχουμε ξαναναφέρει αρκετές φορές προφανώς, οι οποίες θα έπρεπε να είναι στην top κλάση, δεν είναι πλέον. United, Milan, Juventus και άλλες ομάδες που βέβαια να σου πω κάτι, κάποιοι θα πούνε και θα έχουν και δίκιο σε έναν βαθμό ότι το ποδόσφαιρο αλλάζει, οι ομάδες αλλάζουν, δεν γίνεται να είναι όλο οι ίδιες. Δηλαδή προφανώς, έτσι. Ναι. Και αυτό έχει μια βάση, το ακούω. Απλά εντάξει, είναι ομάδες με ιστορία, δεν γίνεται να τις ξεγράφεις. Ήθελα να προσθέσω ότι η Chelsea γίνεται η μοναδική ομάδα πλέον η οποία έχει πάρει όλα τα ευρωπαϊκά τρόπαια. Έχει Champions League, έχει Europa League, έχει Conference League, η μόνη που έχει και τα τρία, και έχει και Super Cup. Δηλαδή είναι η μοναδική ομάδα που τα έχει πάρει όλα. Κάτι για Βασίλισσα ακούμε εκεί στη Real που να βλέπαν στη Chelsea. Έχει Real Europa League. Έχει μια 15αριά Champions League εκεί πέρα κλειδωμένη. Europa League έχει. Anyway, ναι, αυτά τα σχόλια νομίζω για τον τελικό του conference. Ναι, εντάξει, θεαματικός. Αυτό, ναι. Με Κλείνουμε όμορφο. νομίζω σε αυτό το θεαματικός. Θεαματικός, είχαμε ανατροπή. Είχαμε μεγάλο σκορ. Είχαμε θεαματικά γκολ. Γρήγορες ομάδες. Σου είπαμε ότι Ανατροπή. η Μπέτις από ένα σημείο και μετά λίγο προς το τέλος τα ψιλοπαράτησε, αλλά έδινε. Και προσπάθησε, ναι. Το ωραίο είναι, ξέρεις, θα σου πω, το ενδιαφέρον με την Μπέτις είναι όλη της η πορεία στο conference, δεν είναι μόνο τελικός. Είναι
με τη Φιωρεντίνα. Είναι, δηλαδή, ξέρεις, μια ομάδα που ξέρεις, έτσι, κέρδισε, ας πούμε, τη συμπάθεια μέσα από το όλο ταξίδι, ας πούμε, αυτό στο conference. Και αυτό σημαντικό, έτσι, γιατί. Και δίνει και ελπίδα και στους οπαδούς και στους παίκτες. Ναι, δείχνει ότι κάτι πάει να κάνει κι αυτή. Γιατί σκέψου ότι μπορεί σε λίγα χρόνια να βλέπει να διεκδικεί και εκείνη Europa League. Και όχι μόνο. Ναι, βέβαια, μην γίνει το άλλο, έτσι, μην γίνει όπως τη Villarreal. Ναι, ισχύει, οκ. Εντάξει, είχε φτάσει, κέρδισε τη United, το πήρε. Και μετά. Τώρα τι έγινε με τη Villarreal. Πού πήγε η Villarreal. Ναι, οκ, άρα αυτά τα σχόλια λίγο πολύ. Θεαματικός ο τελικός, αυτό είναι το αυτό βασικό κόνσεπτ. που μένει γενικά και έχουμε να πούμε. Αυτό. Τώρα θα κάνουμε και σχολιασμό σίγουρα για Τσουλού. Για τον πρωταγωνιστή, έτσι, των ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Προφανώς, εντάξει. Αυτά.